Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε για τη Θεά Ειρήνη στην αρχαία Ελλάδα. Στο κέντρο της αγοράς της αρχαίας Αθήνας δέσποζε το άγαλμα της Θεάς Ειρήνης, προσωποποίηση της ειρηνικής κατάστασης των πραγμάτων, να κρατάει ένα μικρό αγοράκι, τον πλούτο, με το δεξί του χέρι απλωμένο προς το πρόσωπο της Θεάς, ενώ με το αριστερό του χέρι να κρατάει το κέρα της αμαλθείας, που είναι σύμβολο της αυθονίας. Η Θεά Ειρήνη, μία από τις 3 ώρες, ήταν κόρη του Δία και της Θέμηδας και ήταν αδελφή της Δίκης και της Ευμονίας, που αποτελούν τα υπέρτατα αγαθά μιας κοινωνίας. Μαζί φύλαγαν την είσοδο του Ολύμπου και επιτηρούσαν την εύνομη ζωή των ανθρώπων. Οι θεές ώρες ήταν οι πρώτες που αποδέχτηκαν την Αφροδίτη και αφού την έδισαν, τη συνόδεψαν στον Όλυμπο. Αναφέρεται πως ήταν βοηθή του Θεού Ήλιου και επιπλέον βοηθούσαν τη θεά Χλωρίδα στο έργο της, στη βλάστηση της γης, ρυθμίζοντας τις εποχές του χρόνου. Στην Αθήνα αναφέρονται ως Θαλό, Αυξό και Καρπό, όπου συμβολικά και κυριολεκτικά συμβολίζουν τη βλάστηση της φύσεως αλλά και του πνεύματος και των τεχνών σε περίοδο ειρήνης. Τη δίκαιη διάταξη των βοσκοτόπων, όπως τη δίκαιη μεταχείριση των πολιτών, τη δικαιοσύνη. Από τον Όμηρο μαθαίνουμε πως άνοιγαν και έκλειναν τις πύλες του Ολύμπου με σύννεφα και φρόντιζαν τα άλογα της Σύρας και βοηθούσαν τους Ολυμπιονίκες οργανώνοντας τις εποχές και προσθέτοντας την ισορροπία στη φύση. Στην τέχνη απεικονίζονταν σαν μια νεαρή όμορφη γυναίκα που κρατούσε το κέρας της αμαλθείας, σκύπτρο και ένα πυρσό ή ένα κλαδί ελιάς ως προστάτης και πολιούχος του πλούτου. Ο Ευρυπίδης και ο Αριστοφάνης την παρουσιάζουν στα έργα τους ως φορέα της ευθορίας και του πλούτου. Πολύ γνωστό γλυπτό είναι αυτό του Κηφισόδοτου, πατέρα του Παραξιτέλη των αρχαίων του 4ου αιώνα π.Χ., που ανυπαριστά την ειρήνη να κρατά στην αγκαλιά της τον πλούτο. Βοηθούσε να κυβερνηθεί η κοινωνία με εξισορρόπηση και σταθερότητα. Οι αρχαίοι Έλληνες πολύ συχνά ίδρυαν βωμούς προς αυτήν μετά το πέρας των εχθροπραξιών. Γνωστά της επίθετα ήταν τα γλυκία, βαθύπλουτος, πλουτοδότηρα και άλλα. Ο συμβολισμός της ειρήνης και του γενολογικού του δέντρου, μαζί με την αυθονία των αγαθών που την προσφέρει με αθωότητα ο μικρός πλούτος, ήταν η ευχή των Αθηναίων για μια διαρκή ειρήνη με βάση τη δικαιοσύνη της Θέμηδας, τη δίκη και την ευνομία μετά τους πολέμους και τη δυστυχία που έφερναν μαζί τους. Γράφει ο Ηρόδοτος: «Κανένας δεν είναι τόσο ανόητος που να προτιμάει το πόλεμο από την ειρήνη, γιατί στον καιρό της ειρήνης τα παιδιά θάβουν τους γονείς τους, ενώ αντίθετα στον καιρό του πολέμου οι γονείς θάβουν τα παιδιά τους». Παρόλο ότι η Θεά Ειρήνη δεν λατρεύτηκε ως ο Άρης, εν τούτης η ειρήνη είχε τις δικές της νίκες, όχι λιγότερο δοξασμένες από αυτές του πολέμου. Τη σοφία των αρχαίων Ελλήνων να θέλουν την ειρήνη και τη δικαιοσύνη να συμβαδίζουν την έχει επιβεβαιώσει και η σύγχρονη ιστορία. Η ειρήνη είναι μεγαλύτερη ευλογία όταν μας εγγυείται τη τιμή μας και τα νόμιμα δικαιώματά μας. Αλλά όταν έχει χάσει σαν επακόλουθο το χάσιμο της εθνικής μας ανεξαρτησίας και το λέρωμα της δοξασμένης μας ιστορίας, τότε δεν υπάρχει τίποτε το πιο ατιμωτικό και το πιο καταστροφικό για τα πραγματικά μας συμφέροντα. Πολύβιος. Να αγαπάς την ειρήνη. Θα λύσεις ομιλήσιος, δελφικό παράγγελμα. Η ειρήνη είναι η στοργική μάνα της γης, η Σύοδος. Το ουσιαστικό ειρήνη
Εικάζεται ότι προέρχεται από το ρήμα ήρο. Λέγω, συνδέω. Ειρήνη ίσον ήρο ενώνω. Λέγω, συνδέω. Συνούς. Το τέλος της Άνοιξης ήταν η συνηθισμένη εποχή εκστρατείας στην Ελλάδα, όταν η ειρήνη ήταν πλέον σε αυξημένο κίνδυνο. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.